Συνεχίζουμε με τον Κώστα Ροτσαλουτά. Καλησπέρα και από μένα. Χρόνια πολλά σε όλες και σε όλους. Καλή χρονιά με υγεία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους κύριους Γριόβολους που μου δώσαν την ευκαιρία να βρίσκομαι εδώ κοντά σας. Το Θανάση και τον Νίκο, για να τιμήσουμε τους δύο μεγάλους καλλιτέχνες της παραδοσιακής μουσικής. Το μεγάλο στο κλαρίνο Πετρολούκα Χαλκιά και στο τραγούδι Αντώνη Κυρίτσι. Να είστε καλά, καλή διασκέδαση. Στο κλαρίνο Θοδωράκης Στασούλας. Ένα χειροκρότημα δυνατό. Πάμε Θοδωράκο μου. Περσάνης